περάσουμε του Erol στο Mâhûr. Το Mâhûr βασικά αν κοιτάξεις τι γράφουν τα θεωρητικά βιβλία, το αναφέρουν ως μία μεταφορά του τσαργά, του ανύπαρκτου τσαργά, βασικά που είναι το ντο. Εγώ προτιμώ να σκεφτώ το Mâhûr απλώς ως το Mâhûr είναι στο Rast ό,τι το Mûhûr στο Ουσάκ. Δηλαδή, το Rast έχει πολύ μαλακά διαστήματα, το C και το Φα δίες είναι πολύ χαμηλά. Επειδή έχει πολύ χαμηλό κέντρο βάρος, δηλαδή δουλεύει γύρω από την βάση του, δεν ανεβαίνει ψηλά, είναι πολύ ισχυρό το τονικό κέντρο. Το Mâhûr είναι το αντίθετο. Η μελωδική κίνηση ξεκινάει πάνω στην οκτάβα, κινείται εκεί πάνω ψηλά και μόνο στην τελική πτώση κατεβαίνει κάτω στη βάση. Και αυτό έχει την απλή επίδραση ότι σκληραίνουν τα διαστήματα, είναι λίγο πιο ψηλά και σμπρώχνουν προς τα πάνω. Τώρα, τα θεωρητικά βιβλία επίσης θεωρούν ότι το Φα δίεση είναι ελάχιστα πιο ψηλή από ότι είναι η Φα δίεση στην ευρωπαϊκή μουσική, το συνδυασμένο διάστημα του Φα δίεση. Εδώ διαφωνώ με αυτό. Θεωρώ ότι η νότα Φα δίεση είναι ελάχιστα χαμηλότερη από ότι είναι η Φα δίεση στο συνδυασμένο σύστημα. Όπως το C επίσης που αναφέρεται ως φυσικό στο Mâhûr, κανονικά παίζεται σαν το C όπως αναφέρουν τα διαστήματα στο Rast. Δηλαδή στο Rast γράφει ένα σύμβολο ύφεσης που λέει ένα κόμμα πιο χαμηλά. Το Mâhûr είναι ένα κόμμα πιο χαμηλά, το Rast είναι 2 έως 3 κόμματα πιο χαμηλά, ανάλογα με την κίνηση. Οπότε είναι το Rast απλώς με ψηλό κέντρο βάρος και μια μελωδική κίνηση προς τα πάνω, που απλώς τα δύο μεταβλητά διαστήματα αυτά τα σκληραίνει. Έτσι βέβαια όλο αυτό έχει μια επίδραση στην φρασιολογία του Mâhûr. Πάμε να δούμε το πρώτο. Sorry. Mâhûr, the theory books tend to, they consider it a transposition of what they call charga. Charga is like do major. In my opinion, I don't agree with that. What I think of Mâhûr is that it is basically it's a variation of Rast. But Rast, having a very low center of gravity around the tonic, it doesn't like to move up very high. It stays down low. That means that the rather sort of unstable intervals of C and Fa diez, they come down very low. So it becomes, the C is quite low, but it's not a flat, so it's very low. And Fa diez, but not really sharp, it's quite low. In Mâhûr, because the melody starts up in the octave and moves up around the octave and only comes down in final cadences, those two intervals, which are rather unstable and change according to the tonal gravity of the scale, they tend to go up. So the intervals of C and Fa diez in Mâhûr are a little bit sharper than they are in Rast. But it's basically a version of Rast in which the melody centers around the higher register of the scale, as opposed to the Rast itself where it centers around the low register. So that's the basic difference between them. And you can see that because there are many, many pieces composed in the Rast in which they immediately do a modulation to Mâhûr. It's considered absolutely essential modulation to go to Mâhûr. So it really is like an offshoot of Rast. Let's have a look at this one first by Erol Bingöl. And 2, 3, 4.
κοινότητα έχει με το Ράστ, απλώς είναι στην ίδια περιοχή. As you can see, all of the phrasing and everything is very, very reminiscent of Rust, just the whole thing is moved up into the high register. Μάλιστα, ορισμένοι λένε, και δεν ξέρω κατά πόσο είναι αλήθεια ή όχι, ότι η λέξη Mâhûr βγαίνει από το Ματζόρε. Και ειδικά από την περίοδο που ήταν οι Άραβες στην Ισπανία, που βέβαια στα ισπανικά το J, το Ματζόρ, προφέρεται σαν Χ, οπότε Mâhûr. Οπότε είναι πολύ πιθανό να είναι η ετυμολογία αυτής της λέξης να είναι αυτή. Γιατί σε αντίθεση με τα άλλα μακάμια που έχουν ή τοπονύμια, Φιλιππίν, Χιτζάζ, Ισφαχάν, Νισαπούρ, Νιχαβέντο, αυτά είναι τοπονύμια όλα αυτά. Οι άλλα έχουν ονομασίες πολύ έτσι ποιητικές, Φιλιππίν, Τυρκές Χαβεράν, ερωτοκτυπημένοι Ανατολίτες. Τυρκές Χαβεράν. Είναι μερικά τέτοια. Το Mâhûr δεν έχει κάποια... δεν ξέρω από πού προέρχεται αυτό, ας πούμε. Δεν σημαίνει κάτι... Η νότα... Νότα υπάρχει, ναι. Νότα υπάρχει Mâhûr. Εμένα θυμίζει μόνο το Mâhûr, αυτό που υπάρχει και στα ελληνικά. Αυτή η λέξη που υπάρχει και στα ελληνικά, πώς λέτε, μαχμουρλίδικα, όταν ξυπνάει κάποιος. Μαχμουρλής. Ναι, μαχμουρλής. Νομίζω δεν το λένε. Μόνο αυτό με τίμιζε. Τι είναι αυτό? Μαχμουρλής. Μαχμουρλής. Όταν ξυπνάει κάποιος, τα μάτια είναι έτσι, στάζει ακόμα. Από τον ύπνο. Μόνο αυτό δεν είναι. Τέλος πάντων, αυτές είναι οι εικασίες τώρα, θεωρίες. Η Mâhûr η νότα είναι αυτή που είναι η δίεση αυτή. Είναι αυτή η δίεση, είναι αυτή η ψηλή φαδίεση, είναι η νότα Mâhûr. Κάνει δύο πράγματα που δεν κάνει ο άλλος. Καταρχήν συμπεριλαμβάνει μια κίνηση γύρω από την νότα που θεωρώ ότι σημαίνει. Θεωρώ ότι σημαντική αυτή η κίνηση. Επίσης χρησιμοποιεί την νότα φα φυσικό στην κάθοδο.
It's pretty characteristic for us. This is a phrase from a pesher, which is very, very characteristic of Mâhûr. He does something here which the other one doesn't do. He makes use of around this note, the same way around the knee here. And he also makes use of the F natural in the conclusions, which are both, in my opinion, they're quite important. There's a very famous pesher by a composer at the beginning of the 20th century called Ross Daly Labyrinth, which shows that very clearly. These two Seyirs are very good, but I think this one's better. It's more complete. It has that. Also makes use of the Houdetsi for one moment, which is a slight modulation to pinch cap. Which we'll see immediately after. So